With the Life Achievement Award, and for this award we invite Mrs. Igika. Please step on the stage, because she will introduce the person who receives the Lifetime Achievement Award. Thank you. So I'm here once more, and I have been asked to speak in Greek. In Greek. All right. Shall I start in English and continue in Greek? Anyway, I'm thrilled for what I have been asked to do today, for a number of reasons that we're going to talk about later. So, η κυρία Σοφία Παπευθυμίου Λίτρα είναι ομότιμη καθηγήτρια εφαρμοσμένης γλωσσολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, κάτοχος πτυχίου από το Τμήμα Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών, μεταπτυχιακού τίτλου στην εφαρμοσμένη γλωσσολογία από το Πανεπιστήμιο του Λάνκαστερ και διδακτορικού στην εφαρμοσμένη γλωσσολογία TESOL από το Institute of Education του Πανεπιστημίου του Λονδίνου. Από το 1970 έως το 1912, η ομότιμη καθηγήτρια Σοφία Παπευθυμίου Λίτρα υπηρέτησε στο Τμήμα Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, διδάσκοντας προπτυχιακά και μεταπτυχιακά μαθήματα εφαρμοσμένης γλωσσολογίας και ELT, θεωρία και πράξη, και επέβλεψε μεταπτυχιακούς και διδακτορικούς φοιτητές και φοιτήτριες. Από το 2003 στο 2007 ανέλαβε καθηγήτρια προέδρου στο τμήμα της. Το 2007 οργάνωσε την επαιτειακή εκδήλωση του τμήματος για τα 170 χρόνια του ΕΚΠΑ και επιμελήθηκε με συναδέλφους της το επαιτειακό λευκομά για τα 56 χρόνια παρουσίας του τμήματος. Παράλληλα, από το 1996 ως το 2012 υπηρέτησε ως διευθύντρια του MED TESOL στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Στα πλαίσια του MED TESOL συνεργάστηκε με συναδέλφους από το Manchester University Distance Learning, MED, καθώς και με ένα ικανό αριθμό συναδέλφων από ελληνικά πανεπιστήμια για την παραγωγή υλικού εξ αποστάσεως εκπαίδευσης και αξιολόγησης διδασκομένων και διδασκόντων για το πτυχίο, για το μάστερ αυτό. Από το 1992 ως το 1994 ήταν μέλος της Ομάδας Εργασίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το πρόγραμμα Lingua, που έθεσε τους στόχους και το πεδίο εφαρμογής του προγράμματος. Συμμετείχε και ηγήθηκε σε πολλά ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα για την προώθηση της πολυγλωσσίας στην Ευρώπη. Συνεργάστηκε στενά με συναδέλφους της από ευρωπαϊκά πανεπιστήμια όπως το Πανεπιστήμιο του Μόργκεν, της Στοκχόλμης, του Λίβερπουλ, της Σεβίλης, του Καρόλου στην Πράγα, καθώς και με πολιτιστικά ιδρύματα όπως το Cambridge Syndicate, το Goethe Institute, το Alliance Française, το Cervantes Institute, που στοχεύουν στην πρόθεση πιστοποίησης σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες, συμπεριλαμβανομένης και της νέας ελληνικής ως ξένης γλώσσας. Έχει δημοσιεύσει 5 βιβλία και πολυάριθμα άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά και ειδικές εκδόσεις και έχει παρουσιάσει το ερευνητικό της έργο σε διεθνή συνέδρια και πανεπιστήμια κατόπιν πρόσκλησης, τόσο εδώ όσο και στο εξωτερικό, στην Ευρώπη και στη ΣΥΠΑ. Μετά την αφιπηρέτησή της από το ΕΚΠΑ το 2012, συνεχίζει τις επιστημονικές της δημοσιεύσεις και περνάει καιρό παίζοντας με τα μικρότερα εγγόνια της, τη Χρυσάνθη, Άννα και τον Άγγελο Λίτρα, χρησιμοποιώντας αποκλειστικά την αγγλική μαζί τους, ακολουθώντας τη μέθοδο του μαθαίνω παίζοντας, όπως αντίστοιχα μάθαινε ελληνικά και στα μεγαλύτερα εγγόνια της, που είναι στην Ελβετία, τον Άθαν και τη Σοφία Μασούρα, όταν ήταν μικρά. Γιατί once a teacher, always a teacher.
Κυρία Λίτρα, θα μας κάνετε τη μεγάλη τιμή να έρθετε εδώ κοντά μας στη σκηνή. Οι περισσότερες φωτογραφίες για το βίντεο ήταν από το αρχείο της CLT News. Είχα την τιμή και τη χαρά να πάρω συνέντευξη από την κυρία Λίτρα στα νιάτα μας τότε. Έχουμε μαζί μας μερικούς από τους προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές της, όπως την κυρία Ντόρα Σεριά. Ντόρα. Τι θυμάσαι από την κυρία Λίτρα τώρα? Πρέπει να μιλήσουμε μαζί με την Ευαγγελία Καραγιαννίδου, θα τα πούμε παρέα. Οκ. Φυσικά είναι η κυρία Σίση Γκίκα, η οποία ήρθε από τις Βρυξέλλες, είναι στη μόνιμη αντιπροσωπεία της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση στον τομέα της παιδείας. Ήρθε από τις Βρυξέλλες εχθές για την απονομή και θα φύγει αύριο το πρωί. Ήταν φοιτήτριά της. Σύση, τι θυμάσαι? Τι θυμάσαι από την κυρία Λίτρα? Τώρα τι να πρωτοπώ. Δεν μπορώ να ξεχάσω πόσο επίμονη ήταν πολλές φορές και αποφασιστική και τηλεομανής. Και αυτό που έκανε συνέχεια ήταν να βελτιώνει πρώτα-πρώτα τον εαυτό της. Ήταν το καλύτερο πρότυπο για μας. Δεν υπήρχε φορά που θα παρουσιάσαμε κάτι και δεν θα έβρισκε κάτι να διορθώσει, βέβαια. Όπως καταλαβαίνετε, όταν είσαι τηλεμανής, δεν γίνεται. Λοιπόν, και είναι ένας άνθρωπος που εμπνέει, ένας άνθρωπος που στηρίζει και ένας άνθρωπος που έδωσε εφόδια να προχωρήσουμε. Το ότι σπουδάσαμε αγγλικά εδώ μέσα μας έδωσε πάρα πολλά εργαλεία. Ήταν ένα σημαντικό εργαλείο για να προχωρήσουμε τη ζωή μας. Και πολύ μεγάλο κομμάτι οφείλεται στην κυρία Λίτρα και την ευχαριστούμε πολύ. Αλλά και ο κύριος Γιώργος Δρύμπας ήταν φοιτητής της. Κύριε Δρύμπα. Μπορώ επιτέλους να κάνω αυτό το οποίο έκανε 27 χρόνια σε αυτό το χώρο. Με ακούτε όλοι? Ευχαριστώ πολύ. Με την κυρία Λίτρα γνωριστήκαμε τον προηγούμενο αιώνα. Τότε που οι φοιτητές και οι καθηγητές χρησιμοποιούσαν βιβλία με μελάνι χαρτί. Πολύ ηλεκτρονικά. Τα δύο βιβλία που θυμάμαι που χρησιμοποιήσαμε τα πρώτα χρόνια, να πω χρονολογία, άσχολη.
εάν θυμάστε ότι υπήρχε και τέτοια εταιρεία. Το βασικό στοιχείο όμως ήταν το Washington Square του Henry James, η διαφωνία μου, ότι από το πρώτο κεφάλαιο, την πρώτη σελίδα, την οποία επεξεργαζόμαστε με την κυρία Ρήτρα, έπρεπε να μας πείσει ότι ο ερωτευμένος με την κοπέλα ήταν πρεκοδίρος. Και είπα, θα ανακαλύψουμε μόνοι μας. Όχι. Είναι τελείως. Είχα την ευτυχία μετά από χρόνια να συνεργαστούμε σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα καθηγητών κάπου στη Χαλκίδα. Αν δεν κάνω λάθος. Ή στην Καταμαντών. Ήταν από εκείνα που έκανε το πάλσο. Δημιουργική, αποφασιστική, επίμονη, πρωτοπόρος, ήταν από τα πρόσωπα που έκαναν διαφορά για ένα νεοεισερχόμενο διδίο όπως ήμουν εγώ. Πρέπει να πω επίσης ότι το τμήμα τότε στεγαζόταν στο κτίριο που είναι απέναντι από την Τιτάνια. Δίναμε εξετάσεις τον Σεπτέμβρη, τα αποτελέσματα βγαίναν τον Οκτώβρη. Έπεσε το λάνι, στο σπουδαστήριο. Και το κτίριο είναι κλειστό από τότε. Κάναμε μάθημα στην Κορέλκο, Ακαδημία Κοντρόπουλα, και κάναμε μάθημα στην Ιπποκράτου στο 35. Ένα κτίριο με μια γωνιακή αίθουσα, η οποία έχει μια κορώνα στη μέση. Δεν ξέρω γιατί. Δεν βλέπω το καθηγητή να με βλέπει ο καθηγητής. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από τότε. Χάρη στην επιμονή, το θάρρος, επιτρέψτε μου και το θράσος ανθρώπων όπως η κυρία Ρήτρα. Ευχαριστώ πολύ. Και η κυρία Ευαγγελία Καραγιάννη ήταν φοιτήτριά της. Η οποία τώρα είναι σχολική σύμβουλος. Τι θα μας πείτε εσείς, Ευαγγελία? Πολλά έχω να θυμηθώ. Όμως θέλω να εστιάσω στη χαρά και στην ιδιαίτερη τιμή που μπορώ σήμερα να εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για την πολύτιμη καθοδήγηση που είχα κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, τόσο στο βασικό μου πτυχίο, στα μεταπτυχιακά μου, αλλά κυρίως στην επίβλεψη της διδακτορικής μου διατριβής. Η συμβολή της κυρίας Λίτρα στην ακαδημαϊκή και επαγγελματική μου πορεία ήταν καθοριστική. Η υποστήριξή της και οι γνώσεις της υπήρξαν αναντικατάστατες. Με την καθοδήγησή της έμαθα να εμβαθύνω στην ανάλυση των παιδαγωγικών και διδακτικών μεθόδων και να κατανοώ τη σημασία των συναισθημάτων των εκπαιδευτικών στην επαγγελματική τους εξέλιξη. Μια εποχή, πολύ πριν τον COVID, που κανένας δεν μίλαγε στην Ελλάδα για συναισθήματα. Η προσοχή της στη λεπτομέρεια, η υπομονή της και η ικανότητά της να βοηθά στον αναστοχασμό του ερευνητή αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης και με ενθάρρυναν να ακολουθήσω τα όνειρά μου με αυτοπεποίθηση και αποφασιστικότητα. Σας ευχαριστώ θερμά για τον πολύτιμο χρόνο και την αφοσίωσή σας. Είμαι ευγνώμων για τη συμβολή σας στην εκπαίδευσή μου και την ανάπτυξη των επαγγελματικών μου δεξιοτήτων. Σας εύχομαι να έχετε υγεία και να συνεχίσετε να εμπνέετε και να καθοδηγείτε όλους και όλες που διαβάζουν το έργο σας. Η κυρία Ευαγγελία Καραγιαννίδη ήταν φοιτήτριά της.
τραγουδήσετε? Να τα πούμε μαζί, γιατί κάνουμε τη τυχιακή μας διαδικασία. Λοιπόν, flashback 35 χρόνια πίσω. Ευαγγελία Καραγιαννίδου και Έλενα Ασημένιου, φοιτήτριες του Τμήματος Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του ΕΚΠΑ, στο 8ο εξάμηνο φοιτησης, τιμούμε την αργία της εργατικής πρωτομαγιάς, γράφοντας ακατάπαυστα και βελτιώνοντας τις τελευταίες σελίδες της πτυχιακής μας εργασίας στο μάθημα Μεθοδολογία Διδακτική της Αγγλικής Γλώσσας της καθηγήτριας κυρίας Σοφίας Παπαευθυμίου Λίτρα. Ανεξίτηλη ανάμνηση, ζωηρή, σαν να μην πέρασε μια μέρα. Δύσκολο το εγχείρημα, υψηλές οι απαιτήσεις, γιατί η κυρία Παπαευθυμίου Λίτρα έβαζε πάντα ψηλά τον πύχη για τους φοιτητές της. Απαιτητική αλλά δίκαιη, οργανωμένη πάντα και μεθοδική. Θυμάσαι, Λίτσα, τις διαλέξεις, παράθυρο στη διανόηση. Μια νέα ανακάλυψη κάθε φορά με γοητεία και έμπνευση. Και βέβαια θυμάμαι, όταν μην θυμάμαι, αγαπημένοι σου και φίλοι τώρα, τα χρόνια της φοιτητικής μας ζωής, τα ανέμελα εκείνα χρόνια, το κάναμε δειλά-δειλά τα πρώτα μας βήματα στο μαγικό χώρο της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης. Και αργότερα σε επιστημονικά συνέδρια, ημερίδες, συμπόσια με τον ίδιο ζήλο για διαρκή επαγγελματική εξέλιξη, βελτίωση, συχνά συναντούσα την αγαπημένη μας πανεπιστημιακή δασκάλα, την κυρία Σοφία Παπαευθυμίου Λίτρα. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη κάποια στιγμή, στο Πανεπιστήμιο πάνω, συναντηθήκαμε και είμαστε στην αγκαλιά της. Μια έντονη στιγμή ακόμη, θυμάμαι, ήταν και εκείνη τη συμμετοχή μου στην εκδήλωση που διοργανώθηκε για τα 20 χρόνια του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου και συγκεκριμένα για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Εξειδίκευση Καθηγητών Αγγλικής, του οποίου έχω και την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να είμαι απόφοιτο, όπως και πολλοί φαντάζομαι και από εσάς. Η καθηγήτριά μας πάντα πρωτοπόρος και διορατική. Πόσοι και πόσοι από εμάς δεν είχαν ίσως τη μοναδική ευκαιρία για την απόκτηση μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στο αντικείμενό μας μέσω του ΕΑΠ. Το ξεκίνημα ήταν τότε, ήταν μεγάλη ανάγκη. Αυτή ήταν και η δική μου ευκαιρία και την αξιοποίησα. Ήταν 20 χρόνια μετά το πρώτο μου πτυχίο. Που δεν είναι αργά. Είμαι φαβίατα ευγνώμων. Σήμερα είμαστε εδώ για να τιμήσουμε την αγαπημένη μας καθηγήτρια, κυρία Σοφία Παπαευθυμίου Λίτρα, για το έργο ζωής που έχει προσφέρει σε όλους εμάς όλα αυτά τα χρόνια. Για την κυρία Σπυροπούλου, την αγαπημένη μας Τασούλα, σε ευχαριστούμε πολύ για τη ξεχωριστή αυτή πρόσκληση να μιλήσουμε για την καθηγήτριά μας, πάντα κοντά στον κλάδο, με υπέροχες ιδέες και μοναδικές διοργανώσεις. Ολόθερμα συγχαρητήρια σε όλους για τις δουλειές που έχετε κάνει, που έχετε προσκομίσει και τη δύναμη που έχετε να τις βάζετε μπροστά. Για τους μαθητές σας, τις οικογένειές τους, για όλους μας. Κυρία Σοφία Παπαευθυμίου Λίτρα, σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την πολύτιμη προσφορά σας. Να είστε πάντα καλά. Η κυρία Καρά-Κουρλέση ήταν φοιτήτριά της, η οποία πήρε και βραβείο σήμερα. Κυρία Κουρλέση. Κυρία Λίτρα, είδατε πόσες βρήκαμε. Και ο κύριος Λαβρέντης Μάμας ήταν φοιτητής της. Να και έναν που έχουμε και έλα Λαβρέντη επάνω. Και η κυρία Βούλα Μουστακίδου που πήρε και εκείνη βραβείο σήμερα ήταν φοιτητριά της. Πού είσαι Βούλα? Να πω ότι αισθάνομαι ιδιαίτερα τυχερή που την πρόλαβα λίγο πριν πάρει σύνταξη. Δίπλα διδάχτηκα τις αρχές της εφαρμοσμένης γλωσσολογίας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και είναι ένας από τους ανθρώπους στους οποίους οφείλω το χρυσό βραβείο που πήρα σήμερα για πρώτη φορά που συμμετείχα στα βραβεία. Μια σπουδαία γυναίκα, δυναμική, αποφασιστική, παράδειγμα για όλους μας. Να είναι πάντα καλά. Ευχαριστούμε για τις μας προσφέρατε. Αν θέλει κάποιος να μιλήσει άλλος, Λαβρέντη.
Απλώς να πω ότι ήταν δύσκολες συνθήκες. Τότε κάναμε, όπως ακούσατε και πριν, σε πολυκατοικίες με κολόνες, στην Ιπποκράτη, στο Μαυρομύχη. Θυμάστε. Ήταν πολύ βαθιά. Είχαμε αρκετά καφέ να πηγαίνουν. Ναι, ήμασταν κέντρο Αθήνα. Να βαραίνουν. Ελάτε κύριε Τρίβα από εδώ, για να βγάλετε όλοι μαζί μια φωτογραφία αναμνηστική, γιατί θα αποχωρήσετε τώρα και θα μείνει μόνο η κυρία Λίτρα στη σκηνή. Δεν ξέρω αν θέλει να πει κάποιος άλλος κάτι. Κυρία Λίτρα, δεν ξέρω αν με θυμόσαστε, γιατί εγώ δεν έκανα... Όλους μας θυμόσαστε. Εγώ έχω να πω το εξής σε εσάς, γιατί είναι καλό να το ακούσετε. Για χάρη σας έγινα καθηγήτρια αγγλικών. Ήμουνα στην αγγλική φιλολογία, αλλά δεν το είχα σκοπό να γίνω καθηγήτρια. Εσείς μου δείξατε το δρόμο, και όχι μόνο το δρόμο της γνώσης, αλλά και το δρόμο της συνεχούς επιμόρφωσης. Αν δεν ήσασταν εσείς, εγώ δεν θα πήγαινα στο Τίσο. Ό,τι είχε γίνει το Τίσο εκείνα τα χρόνια, μας στείλατε όλους μας στείλατε να δουλέψουμε αργότερα σε prestigious μέρη, στη μαμά σας. Ήμασταν εκεί μαζί με την Κίκα και πολλές άλλες κοπέλες δικές σας από το Πανεπιστήμιο και βρήκαμε έναν δρόμο και γνωρίσαμε όλους τους υπέροχους ανθρώπους που μας βοήθησαν να εξελιχθούμε σαν εκπαιδευτικοί, σαν καθηγητές αγγλικών. Και τα Σούλα μου, σε ευχαριστούμε και σένα και τον Ανδρέα και Σπυρόπουλο, γιατί πραγματικά ήσασταν αυτοί που μας δείξατε δρόμους και μας ανοίξατε όλα καλά. Έχουμε άλλη μια καθηγήτρια, την Αγάπη την Τεντάκη, η οποία είναι στο Ρέθυμνο, δεν μπορούσε να είναι μαζί μας, αλλά μας έστειλε ένα βίντεο και μιλάει για την καθηγήτριά της. Θα ακούσουμε το βίντεο. Κυρία Λίτρα, καλησπέρα. Με πολύ μεγάλη συγκίνηση με πάτε πίσω στα χρόνια του 77-81 που ήμουν φοιτήτρια. Δική σας φοιτήτρια πρέπει να ήμουν στο 3ο έτος που μας διδάσκεται μεθοδολογία της διδασκαλίας και για πρώτη φορά είδαμε πώς περίπου θα είναι το επάγγελμα που θα κάνουμε όλη την υπόλοιπη ζωή. Τώρα πια έχω 35 χρόνια υπηρεσία στο δημόσιο και μαζί με το ιδιωτικό θα πάμε στα 40. Και αυτό που θυμάμαι από εσάς είναι τη λάτρευα την προφορά σας στη Βρετανική την ποιητική. Θυμάμαι επίσης το ότι κάνατε μια έρευνα σε κάποια στιγμή και είχατε φέρει εμένα και άλλους δύο, αν δεν κάνω λάθος, και μας είχατε ένα επιτραπέζιο παιχνίδι όπου έπρεπε να μαντέψουμε τους λόγους, τους όρους του παιχνιδιού, τους κανόνες πώς παίζετε και μέσα από αυτό εσείς βγάζετε τα συμπεράσματά σας. Αυτό είναι το θυμάμαι έντονα. Και το άλλο που θυμάμαι έντονα και που πρέπει να σας ευχαριστήσω γι' αυτό είναι αργότερα, αρκετά αργότερα, όταν θέλησα να κάνω το πρώτο μου μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο του Λαβράνη, που μου δώσατε, σας ζήτησα και μου δώσατε την συστατική επιστολή που χρειαζόμουν. Γράψατε κάτι θεραπευτικό για μένα και με πήραν φυσικά με το Βέλγιο και Κλάπαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και για όσα έμαθα από εσάς και σήμερα το θυμόμαστε. Να είστε καλά και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε, γιατί είμαι σίγουρη ότι είστε ακόμα ενεργοί και έχετε να δίνετε. Καληνύχτα σας. Θα παρακαλούσα τους φοιτητές και τις φοιτήτρες της κυρίας Λίτρα να κατέβουν από τη σκηνή και να έρθει ο κύριος Κοσμάς Βλάχος, ο οποίος υπήρξε μεταπτυχιακός φοιτητής της, διδακτορικός, να απονείμει το βραβείο στην καθηγήτριά του. Καταρχήν, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σπυροπούλου, που μου δώσατε αυτό το βήμα και αυτή την τιμή. 10 μήνες πριν συνεννοήθηκα ότι θα είμαι εγώ αυτός που θα δώσει το βραβείο.
Ήταν μια εξαιρετική τιμή και πριν προχωρήσω να διαβάσω τα δύο λόγια που έχω γράψει για να σας πω, ήθελα να πω στον κόσμο, στο κοινό, ότι εκτός από δασκάλα και μέντορας, η κυρία Λίτρα είναι πάνω απ' όλα και άνθρωπος ο οποίος στέκεται δίπλα μας, στάθηκε δίπλα μας. Όταν ξεκινήσαμε εγώ και η γυναίκα μου το μεταπτυχιακό, στο πρώτο χρόνο, το μεταπτυχιακό που με δική της πρωτοβουλία συνεργάστηκε και δημιούργησε, είχαμε ένα μεγάλο ατύχημα μέσα στο σπίτι. Διαβάζοντας, πήραμε φωτιά. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Η γυναίκα μου νοσηλεύτηκε και τότε μέσα στα δύσκολα εσείς μας πήρατε τηλέφωνο, εσείς μας σταθήκατε και μας είπατε ότι η ζωή είναι μπροστά σας, αυτά τα πράγματα συμβαίνουν, δεν σταματάμε, προχωράμε. Κοιτάξτε που φτάσαμε. Θα σας απευθύνω δύο λόγια, τα οποία έγραψα με πολύ μεγάλη αγάπη και σεβασμό, αξιότιμη και αγαπημένη. Κυρία Σοφία Παπαευθυμίου Λίτρα, από αυτό εδώ το βήμα ήθελα να εκφράσω τις πιο θερμές και ειλικρινείς ευχαριστίες μου για την πολύτιμη συνεισφορά σας στον ακαδημαϊκό κόσμο, καθώς και στη ξενόγλωση εκπαίδευση. Η παρουσία σας υπήρξε αναμφίβολα καθοριστική για την πορεία των μεταπτυχιακών μου σπουδών, αλλά και των σπουδών πολλών συναδέλφων μου. Από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα τις σπουδές μου, υπό την επίβλεψή σας και την καθοδήγησή σας, αναγνώρισα την αφοσίωση και την εμπειρογνωμοσύνη σας. Με τη σοφία σας, όπως λέει και το όνομά σας, πάντα φωτίζατε νέους δρόμους και καινούργια ερευνητικά μονοπάτια, μου παρήχατε τις απαραίτητες γνώσεις και την έμπνευση για να εξελιχθώ και να γίνω αυτό που είμαι σήμερα. Εκτός από δασκάλα μου, υπήρξατε κυρίως μέντοράς μου. Οι συζητήσεις σας, οι συζητήσεις μας, οι παρατηρήσεις σας και η ανιδιοτελής προσφορά σας στην εκπαίδευσή μου υπήρξαν πηγή έμπνευσης και καθοδήγησης. Πρέπει να πω ότι ήμουν πάρα πολύ επίμονος, ότι της έδινα συνέχεια γραπτά να διορθώσει και ποτέ μα ποτέ δεν είπε όχι. Ποτέ δεν καθυστέρησε, μιλούσε πάντα μαζί μου στο τηλέφωνο, μιλούσαμε διαζώσεις. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πάντα δίπλα μου. Έτσι λοιπόν αυτή η προσήλωσή σας στη λεπτομέρεια και η διάθεσή σας για αδιάκοπη μάθηση με ενέπνευσαν να επιδιώξω την αριστεία και να αναζητώ συνεχώς νέες γνώσεις. Το έργο σας στον τομέα της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης είναι αξιοσημείωτο. Η συμβολή σας στη διαμόρφωση και την προαγωγή της γνώσης υπήρξε ανεκτήμητη. Και η επιρροή σας στους φοιτητές και τις φοιτήτριες ήταν βαθιά και διαρκής. Είμαι ευγνώμων που είχα την τύχη να είμαι υπό την καθοδήγησή σας και να επωφεληθώ από την εμπειρία και τις γνώσεις σας. Με την καρδιά μου γεμάτη ευγνωμοσύνη, σας ευχαριστώ θερμά για όσα μου προσφέρατε. Είμαι πολύ συγκινημένη σήμερα και ελπίζω να μην φανεί πολύ. Θα προσπαθήσω να είμαι calm. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είναι μεγάλη χαρά και η συγκίνησή μου να βρίσκομαι ανάμεσά σας σε αυτή τη γιορτή της ξενόγλωσσης εκπαίδευσης της Αγγλικής. Κατά πρώτον, θα ήθελα να συγχαρώ το EFT News που εμπνεύστηκε τα βραβεία Good Practices in EFT
and Lifetime Achievement Awards, και ειδικότερα την κυρία Αναστασία Σπυροπούλου, την κινητήριο δύναμη για πάρα πολλά χρόνια του ELT News και τους συνεργάτες της, τις σχολές Δούκα και τους χορηγούς των βραβείων. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θα ήθελα να εκφράσω στην Κριτική Επιτροπή που με πρότεινε. Τους ευχαριστώ όλες και όλους από καρδιάς. Ειδικότερα, στην έκπληξη της βραδιάς, πολλές ευχαριστίες στους φοιτητές και στις φοιτήτριές μου που ανέβηκαν σε αυτό εδώ το βήμα και μίλησαν για μένα στη σημερινή εκδήλωση, είτε ταξιδεύοντας μεγάλες αποστάσεις για να τα καταφέρουν να είναι εδώ, ή αποστέλλοντας βιντεοσκοπημένοι τη συνεισφορά τους. Η παρουσία τους σήμερα και οι αναφορές τους ανέσυραν πολλές ευτυχείς αναμνήσεις από την ακαδημαϊκή μου ζωή. Βρισκόμουν στο Πανεπιστήμιο Αθηνών για την ακρίβεια για 42 χρόνια και 8 μήνες. Believe it or not. Λέγανε πολλοί συνάδελφοι, κάποιοι από εμάς πήραμε σύνταξη της σύνταξης όταν πήγαμε το Πανεπιστήμιο. Τώρα, κάτι προσωπικό. Θα ήθελα να αφιερώσω αυτό το βραβείο στο σύζυγό μου, Χρύσανθο Λίτρα, και στα παιδιά μου, τη Βάλλη Λίτρα και τον Χρήστο Λίτρα. Ο Χρήστος είναι εδώ μαζί με την οικογένεια μου. Χωρίς τη δική τους αγάπη, συμπαράσταση, υποστήριξη, κατανόηση, παρότρινση, υπομονή και ανοχή, δεν είναι εύκολο να κάνεις την επιλογή των πολλαπλών ρόλων και υποχρεώσεων της μητέρας, της συζύγου και της ακαδημαϊκής καριέρας ταυτόχρονα. Γι' αυτό λοιπόν τους το αφιερώνω. Τέλος, θα ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά στο ELT News για τα 30 χρόνια του, να συνεχίζει να μας εκπλήσει και να μάθει με την διαδρομή της ξενόγλωσης εκπαίδευσης στη χώρα μας και να μας φέρνει κοντά να συνεορτάζουμε τις καλές πρακτικές στην ξενόγλωση τάξη, τιμώντας έτσι διδάσκοντες και διδασκόμενους. Καλές θερινές διακοπές σε όλους και όλες μας. Να είστε πάντα καλά.